αξιότιμη κύριε Αντιπρόεδρε του Ιδρύματος Αστέγων του Δήμου Αθηναίων, αξιότιμη κύριε Πρόεδρε της Ελληνικής Κοινότητος Καΐρου, αξιότιμη κύριε Πρόεδρε των Αβεροφυτών, αξιότιμη κύριε εκπρόσωπε του Συνδέσμου Αιγυπτιωτών Ελλήνων, αγαπητοί Αιγυπτιώτες, κυρίες και κύριοι, αγαπητοί φίλοι. Η σημερινή ημέρα είναι πραγματική γιορτή για την ελληνική κοινότητα της Αλεξάνδρειας, αλλά και για ολόκληρο τον ελληνισμό. Φίλε Βασίλη, σε ευχαριστούμε για ό,τι έχεις κάνει για την κοινότητά μας, για τον ελληνισμό, τον Αιγυπτιώτη γενικότερα. Ευχαριστώ, αλλά εγώ οφείλω στην Αλεξάνδρεια την ίδια μου τη ζωή, ό,τι έχω αποκτήσει και μέσα στο μυαλό μου, αλλά και στα περιουσιακά μου στοιχεία. Ευχαριστώ πολύ. Πρόεδρε μου, φίλε μου αγαπητέ Γιάννη Σκόκα, σήμερα γιορτάζει η ελληνική παροικία μας. Γιορτάζουν τα ελληνικά εκπαιδευτήρια της Αλεξανδρίας. Η επέτειος της συμπληρώσεως των 100 χρόνων ζωής και δράσεως δίδει την ευχάριστη αφορμή να αναφερθούμε στην ένδοξη ιστορία της ιδρύσεως πρεσβυγενούς ελληνικής κοινότητας Αλεξανδρίας. Πρόεδρέ μου, για αυτή την όμορφη βραδιά απόψε θέλω να δεχτείς αυτό το δώρο. Είναι εικόνα από τον μεγάλο Δαμασκηνό. Θέλω να το έχεις στην κοινότητά μας. Τα χρόνια, Γιάννη μου, θα περνούν. Τα πρόσωπα θα έρχονται και θα φεύγουν. Οι θεσμοί όμως θα μένουν. Τα κτίρια θα διακηρύσουν ότι το γένος των Ελλήνων σε αυτή τη φιλόξενη υλοχώρα θα ζήσει για πολλούς αιώνας. Χρόνια πολλά και συγχαρητήρια. Καλησπέρα. Καλή διασκέδαση. Ευχαριστούμε. Something in your small Τρέξε να γλιτώσεις, τώρα τρέξε, αν σε πιάσω μπορεί να νιώσεις πως η αγάπη είναι αμόνη και έχει δύναμη που σκοτώνει. Τώρα τρέξε, αν φοβάσαι, απ' τον έρωτα πιο μακριά. Πιο μακριά. Τρέξε να γλιτώσεις, τώρα τρέξε, αν σε πιάσω μπορεί να νιώσεις πως η αγάπη είναι αμόνη και έχει δύναμη που σκοτώνει. Τώρα τρέξε, αν προφτάσεις, απ' τον έρωτα πιο μακριά. Πιο μακριά. Τρέξε. Καλησπέρα σας.
σφήνω με ποτά. Ποιος θα μας απευθύνει έναν μικρό χαιρετισμό. مساء الخير وبنرحب بضيوفنا من يونان وخاصة أبناء محافظة اسكندرية اليونانيين أبناء محافظة اسكندرية. Καλησπερίζει με τη σειρά του και καλωσορίζει την Αντιδήμαρχο και όλους τους επίσημους που βρίσκονται σήμερα εδώ, αλλά με ιδιαίτερη χαρά καλωσορίζει όλους τους φίλους Έλληνες που έχουν έρθει από την Ελλάδα, αλλά ιδιαίτερα τους Αλεξανδρινούς που ήρθαν πίσω στη γενετηρά τους. الإسكندرية تشرف بهذا الوفد هذه الكوكبة من أبناء اليونان الدولة الشقيقة العزيزة علينا واللي بيمثلوا جزء كبير من الإسكندرية ومن ثقافة الإسكندرية. Είναι πολύ μεγάλη τιμή να βρίσκεται σήμερα στην Αλεξάνδρεια αυτό το μεγάλο πλήθος των αδελφών μας Ελλήνων, διότι για μας είστε αδέλφια, εμάς τους Αιγυπτίους, και είναι μεγάλη τιμή η προσφορά που έχει δώσει ο ελληνισμός στην Αλεξάνδρεια και στην Αίγυπτο γενικά. اليونان لها أجزاء كبيرة في مصر ولها أرضية واسعة على مستوى محافظات مصر في الإسكندرية والقاهرة والمنصورة، ونتمنى إن شاء الله إن احنا العدد القديم اللي كان موجود من الجالية اليونانية يعود مرة أخرى إلى الإسكندرية.